μετακομίσει στο Λονδίνο εδώ και 6 χρόνια τώρα. Και ναι, ας εξηγήσω λίγο τι έχουν γίνει αυτά τα χρόνια. Ναι, άρα εγώ γεννήθηκα στο Λονδίνο και μετά στα 4 πήγα στην Ελλάδα. Έζησα στην Ελλάδα για 6 χρόνια. Μετά όταν ήμουν περίπου 9 και 12 μετακόμισα στο Μεξικό και στο 13 μου γύρισα στο Λονδίνο και αυτή τη στιγμή είμαι 20. Επίσης είμαι δασκάλα νηπιαγωγείου και αυτή τη στιγμή περπατάω στη δουλειά. Προσπαθώ να κάνω λίγη γυμναστική και πάω περπατώντας, που δεν είναι και πολύ, είναι μισή ώρα. Ναι. Νιώθω πως έχω πολλά να πω, αλλά δεν ξέρω ακριβώς τι βίντεο να κάνω. Άρα, ναι, πρέπει να σκεφτώ. Νομίζω θα μπορούσα να κάνω ένα βίντεο για πώς είναι να μετακομίζεις χώρες ως παιδί. Αλλά ίσως το πως, επειδή τώρα ζω έξω από το σπίτι μου, δεν ζω με τους γονείς μου στο Λονδίνο, άρα μπορώ να κάνω ένα βίντεο και αυτό, για το πώς είναι αυτό. Άρα, ναι, νομίζω ξέρω τι βίντεο θα κάνουμε σήμερα. Και ναι, άρα σήμερα θα σας δείξω λίγο πώς είναι η ζωή μου ως 20χρονη δασκάλα. Ναι, γιατί όχι, ας το κάνουμε αυτό. Άρα πρώτα περπατάω στη δουλειά. Κανονικά τώρα θα κάνω ένα τσιγάρο, αλλά προσπαθώ να το κόψω λίγο. Επίσης δεν θέλω να βρωμάω στη δουλειά. Και τι άλλο. Σήμερα κάνω αυτό το βίντεο, είναι Πέμπτη, άρα αύριο πληρώνουμε και δεν μπορώ να περιμένω. Σήμερα πλήρωσα τον νίκη, άρα έχουμε μείνει με τίποτα. Και τι να κάνουμε. Ας λέω να κάνουμε τσιγάρο. Ωραία, ας μιλήσουμε. Θα εξηγήσω λίγο πώς είναι η ζωή μου. Λοιπόν, είμαι 20 μόλις, τα έκλεισα περίπου τον Απρίλιο. Ναι, ναι. Και μετακόμισα πριν 4 μήνες. Είχα πολλά χρόνια που ήθελα να μετακομίσω μόνη μου. Και λοιπόν, πάνω κάτω αυτά που θυμάμαι πιο πολύ είναι όταν ζούσα στην Ελλάδα. Ήταν τα πιο χαρούμενα χρόνια της ζωής μου. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ ωραίο. Επειδή η Ελλάδα είναι μικρή και είναι πάνω κάτω ασφαλής, άρα είναι ωραία. Και ήμουν παιδάκι, άρα ήμουν εντάξει, δεν σκεφτόμουν τις δυσκολίες της ζωής και τέτοια. Μετά πήγα σε μια μεγάλη πόλη, σε άλλη χώρα που δεν ήξερα καν. Και πήγαμε εκεί επειδή η μαμά μου είναι από το Μεξικό. Μετά γύρισα με Λονδίνο επειδή έγιναν κάποια πράγματα που θα εξηγήσω άλλη μέρα. Και αυτό είναι πάρα. Και τώρα καινούργια δουλειά και ζω με κάτι συγκάτοικους.